Και τώρα μπαίνει η πρώτη γυναίκα στο στάδιο, η Αναστασία Μαρινάκου. Αναστασία Μαρινάκου! Αναστασία Μαρινάκου, συγχαρητήρια. Δεύτερος καλύτερος χρόνος. Καταρχήν είναι τρίτη συνεχόμενη νίκη. Το Garmin σήμερα έγραψε, νομίζω, το δεύτερο καλύτερο χρόνο. Έχει τις τρεις καλύτερες επιδόσεις στο δεκάρι του εθνικού μαραθώνιου της Αθήνας. Η αλήθεια είναι ότι δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Όντως, είναι ακριβώς όπως το είπες. Δεν βγήκε το ρεκόρ διαδρομής φέτος. Είναι λογικό όμως, γιατί προέρχομαι από ένα τραυματισμό που μου ταλαιπώρησε πάρα πολύ. Ήμουνα 6 μήνες εκτός αγωνιστικής δράσης. Κάνω προετοιμασία μόνο 2,5 μήνες. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενη που μπόρεσα και τερμάτισα πρώτη ξανά σε αυτόν τον αγώνα, αλλά και με ένα πολύ αξιοπρεπές χρόνο. Τι αξιοπρεπές, δεύτερος καλύτερος χρόνος έγραψε τον Garmin. Αυτό ακριβώς. Ξεκίνησα λίγο γρήγορα στην αρχή, δεν μου βγήκε το ρεκόρ, αλλά και πάλι είμαι πολύ ευχαριστημένη. Εύχομαι να συνεχίσω δυνατή, υγιής πάνω απ' όλα, γιατί είναι το πιο σημαντικό για έναν αθλητή. Αν μετά από τέτοιο τραυματισμό κάνεις τέτοια επίδοση, φαντάσου να έχεις όλη την προετοιμασία στα πόδια σου. Η αλήθεια είναι ότι πέρσι βρισκόμουν σε τρομερή κατάσταση. Ήμουνα για μια πολύ μεγάλη επίδοση. Πραγματικά, και αυτό φαίνεται ότι με 6 μήνες εκτός προπόνησης και με 2 μήνες προετοιμασία μπόρεσα και ξανατρέχω πάλι σε υψηλό επίπεδο. Νομίζω οι σπέτσες σου έφεραν γούρι φέτος. Πού αφιερώνεις αυτή τη νίκη? Αυτή τη νίκη, όπως είπα και πριν, την αφιερώνω στο Σταύρο τον Τυριντή, ο οποίος έφυγε από τη ζωή. Ήταν φυσικοθεραπευτής του ΣΕΓΑΣ, αλλά εκτός και από φυσικοθεραπευτής του ΣΕΓΑΣ και δικός μου, ήταν και ένας πολύ κοντινός μου άνθρωπος, ο οποίος με βοηθούσε σε όλα τα στάδια της ζωής μου και θέλω όλη αυτή την προσπάθεια που έχω δώσει και αυτή τη νίκη να την αφιερώσω σε αυτόν. Συγχαρητήρια, Αναστασία, και πάντα επιτυχίες. Γερή και δυνατή. Ευχαριστώ πάρα πολύ.